Γεια σας! Αρχίζουμε vlog, πρώτη μέρα στη Βουδαπέστη. Τώρα είμαστε στο αεροδρόμιο της Αθήνας. Εδώ τώρα βλέπετε εδώ. Να πέρασε χάλες, μισό να σας δείξω. Εδώ είμαστε. Κορίτσια, για πείτε ένα γεια! Γεια! Επειδή είναι η αδελφή μου και η μητέρα μου, θα πάμε όλες μαζί στη Βουδαπέστη! Τώρα παιδιά είμαστε λίγο πριν πάμε στο αεροπλάνο, είμαστε εδώ πέρα, μισό. Ήρθαμε στις τουαλέτες. Να σας πει, έκανε η μητέρα μου. Κοιτάξτε γιατί τι όμορφη η μητέρα που έχω. Λοιπόν, εδώ πέρα πίσω στο δρόμο έχει κάτι περίεργα μηχανήματα. Για μισό να το δείξω λίγο. Θα δεις αυτό εδώ πέρα τα μηχανήματα. Και μου φαίνεται λίγο περίεργο γιατί λέει Welcome to Athens International Airport. Δηλαδή, καλωσορίστε στο αεροδρόμιο της Αθήνας. Και εδώ πέρα λέει κάτι να κάνεις με τις κάρτες. Εδώ πέρα έχει ένα αεροπλανάκι, email. Εδώ πέρα πάλι δεν ξέρω τι είναι. Και εδώ πέρα μήνυμα. Και δεν έχω καταλάβει τι είναι αυτό. Ποιος ξέρει, να μου πει, επειδή δεν ξέρω καν τι είναι. Εκεί έχει και άλλο, έχει και αυτό, έχει και αυτό. Στο καλό είναι αυτά. Τέλος πάντων, παιδιά, εμείς θα πούμε πάλι στο αεροπλάνο. Και να ξέρετε, παιδιά, ότι ταξιδεύω κάνω συνέχεια έτσι. Τι κάνω, δισκοπάρτι, τέλος πάντων. Ότι πια ταξιδεύουμε βράδυ, οπότε τώρα η ώρα είναι σχεδόν 6 και θα πετάξουμε 6 ώρα ή 6 και 10. 7, άκυρο, 7 παρατέταρτο θα πετάξουμε και Βιέννη και θα φτάσουμε 9 ώρα το βράδυ. Μητέρα, πώς σας φαίνεται που θα ταξιδεύουμε βράδυ? Τέλεια! Κοιτάξτε εδώ μάτια. Τέλος πάντων, παιδιά, εμείς τα λέμε στο αεροπλάνο. Bye! Λοιπόν, παιδιά, είμαστε στο αεροπλάνο. Εδώ πέρα και μια μισή ώρα. Κάπου εκεί. Σε κανένα δεκάλεπτο φτάνουμε στην... Sorry. Φτάνουμε στη Βουδαπέστη. Ταξιδεύουμε, παιδιά, βράδυ. Κοιτάξτε λίγο. Έξω είναι ένα σκοτάδι. Δεν βλέπεις τίποτα. Οπότε πέρα το επόμενο πλάνο θα είναι ή από το αεροδρόμιο της Βουδαπέστης ή από το ξενοδοχείο. Σπίτι, ό,τι να είναι. Εντάξει, παιδιά, στο αεροπλάνο που έχουμε έρθει δεν μιλάνε οριακά κανένα στα ελληνικά. Δηλαδή, φανταστείτε για να πιει δηλαδή, άμα θες να πάρεις κάτι να φας, να πιεις. Δεν πρέπει να σκάνεν, αλλά πρέπει να πληρώσεις πρώτα 3 ευρώ για ένα μπουένο. Όχι, δεν μας έχει ξανατύχει σε αεροπορική να πρέπει να πληρώσεις για να φας κάτι. Και εμείς εδώ μέσα δεν μιλάνε καν ελληνικά. Ούτε καν οι αερισσοποδοί δεν ξέρουν αγγλικά. Καλή μας τύχη. Λοιπόν, εμείς θα πούμε στο ξενοδοχείο. Bye! Φτάσαμε! Εδώ μεταξύ είμαστε σαν τις τριδημούλες. Μια, δυο, τρεις. Είναι τέλεια, παιδιά. Εδώ έχει το μεταξύ η Burger King. Έχει όλες τις αλυσίδες που δεν έχουμε στην Ελλάδα. Του μπέργκερ το κάγκελο, εν ολίγης. Αυτό. Σαν κτίριο δεν του φαίνεται, αλλά καμία σχέση με την Τουρκία. Καλό είναι. Μα πλάκα κάνεις, κουζίνες, όλα τα έχει. Τι είναι αυτό, μ' άρεσε που λες 350, άμα ήταν 350 έτσι. Πού είναι το αποχωρητήριο? Ναι, τα δικά μου δωμάτια. Α, η αδελφή μου το έχει ήδη καταλάβει. Δεν μπορώ να σε δείξω το αποχωρητήριο. Είναι το δωμάτιο το δικό μου. Λοιπόν, παιδιά, εδώ θα σας κάνουμε ένα room tour, γιατί φτάσαμε στο ξενοδοχείο μας, το οποίο είναι πολύ ωραίο, μπορώ να πω, δηλαδή για 70 ευρώ είναι τίμιο. Και τώρα θα σας το δείξω. Λοιπόν, να αρχίσουμε από τον διάδρομο. Πρέπει να λίγο γιατί
γιατί αν λες την αυτά το βράδυ έδρας πρόστιμο. Λοιπόν, η τουαλέτα είναι έτσι. Και λοιπόν, ο μέσα χώρος. Εγώ παιδιά εδώ κοιμάμαι εδώ πέρα. Και το κρεβάτι είναι εδώ. Και η τηλεόραση. Και η κουζίνα. Αυτό είναι το σπίτι. Πάλι μαύρο. Bye. Καλή νύχτα. Καλημέρα παιδιά. Η ώρα είναι 11 στη Βουδαπέστη. Η ώρα είναι 11 και 6 βασικά, για την ακρίβεια. Και παιδιά στην Ελλάδα τώρα είναι 12 και 6. Γιατί στη Βουδαπέστη είναι μία ώρα πίσω. Αλλά βέβαια στην Πορτογαλία ήταν ακόμα πιο πολύ, ήταν 2 ώρες πίσω. Οπότε τώρα είμαστε μία ώρα πίσω και μόλις ξυπνήσαμε. Και θα πάμε κάπου βόλτα. Γενικά σήμερα δεν έχουμε κάποιο ιδιαίτερο πρόγραμμα, να σας πω την αλήθεια. Εκτός από αύριο νομίζω έχουμε κάτι. Ρενάτα. Θα πάμε αύριο πια στη Βιέννη. Ναι, με το τρένο. Και θα πάμε και σε αυτές τις μέρες θα πάμε επίσης και στο Ζου Καφέ. Το οποίο είναι μια καφετέρα γεμάτο ζώα. Και αυτά. Τα λέμε πάλι στον δρόμο της Βουδαπέστης. Bye! Λοιπόν παιδιά, έχουμε βγει έξω και είναι κάπως έτσι, εμείς να σας δείξω. Έχω πέρα μια πλατεία, τα κτίρια είναι πάρα πολύ παιδιά όμορφα μέχρι στιγμής. Κάτι άσχετο, αλλά έχουμε δει 5 ελληνικά μαγαζιά με γύρο και σουβλάκια. Ενώ κανονικά δεν τα βλέπαμε αυτά σε άλλες χώρες. Και παιδιά, κάνει εδώ πέρα ένα κρύο, κοιτάξτε λίγο πως είναι. Δηλαδή, κάνει full κρύο εδώ πέρα, δηλαδή είναι πάρα πολύ κρύα χώρα. Δεν βγαίνει καν ήλιος, δηλαδή τα κτίρια είναι εμείς στη μούχλα. Τέλος πάντων, εμείς θα τα πούμε μετά το πρωινό. Bye! Λοιπόν, παιδιά, είμαστε στην αγορά στη Fashion Street. Στη Fashion Street Βουδαπέστη στο κέντρο. Κοιτάξτε λίγο πιο. Κοιτάξτε το κτίριο και τι όμορφα. Γιατί τράβα λίγο από εκεί. Κοιτάξτε τι πια κτηριάδες έχουν εδώ πέρα. Εδώ μπαίνει στο θέμα το Χριστουγέννων. Εντάξει, δεν κάνει καθόλου κρύο. Έχουμε γίνει σε εκρεμίδια. Αυτά. Εδώ πέρα, παιδί, να ξέρετε, όποιοι έρθετε, όσοι είστε φαν της σούπας, θα βρείτε απεριόριστες. Έχει πάρα πολλές σούπες. Απεριόριστες. Δηλαδή, εμείς τώρα για μεσημερινό θα φάμε κολοκυθόσουπα. Αυτά. Bye! Λοιπόν, εμείς σχολιάστηκαν πως είναι. Συμμορία έχουμε γίνει ωραίκα εδώ πέρα, επειδή είμαστε όλες ίδιες. Θα πάμε τώρα σε μια καθολική εκκλησία, η οποία είναι ακριβώς απέναντι. Μισό λίγο να σας δείξω. Είναι αυτή εκεί, εκεί απέναντι. Παιδιά, έχει πάρα πολλές αγορές με φαγητά. Εδώ πέρα έχει ένα τηγανιτό ψωμί, ορίστε. Κοίτα, είναι εδώ. Έχουν παιδιά τα πάντα, δηλαδή περνάγαμε τώρα από μια αγορά που έτρεξε με πάρα πολλά πλάνα και παιδιά, ήταν γεμάτο ψωμιά, τηγανιτά, λουκάνικα, δηλαδή εδώ πέρα δεν πρόκειται να πεθάνει στην πείνα. Τέλος πάντων, τα λέμε. Λοιπόν, παιδιά, ήρθαμε να φάμε εδώ πέρα. Κοιτάξτε λίγο τι ωραία που είναι. Έμεισα λίγο να στραβήξω. Είναι έτσι, είναι τέλεια. Κοιτάξτε εδώ. Είναι τεράστιος ο χώρος βασικά. Και εμείς θα φάμε τώρα σούπες με κολοκύθα.
τελείως το μπράτσο να μην τα έχει. Δεν ξέρω τώρα με τι θα φάμε σούπες, αλλά ήρθαμε πριν να φάμε. Ο χώρος μας είναι τέλειος και γενικά είναι πάρα πολύ ωραίο εντεκόρ. Και αν δεν δείτε ποτέ εδώ πέρα στην Βουδαπέστη, να έρθετε, είναι πολύ ωραίο μαγαζί. Λοιπόν, παιδιά, τώρα περνάμε καμινάδα, είναι τέλειο. Και τώρα είμαστε στο χωριό και σε λίγο θα πάμε σε ένα καραβάκι που θα μας κάνουν tour. Αυτά, θα τα λέμε στο καραβάκι, bye! Καλημέρα, η ώρα είναι 7:30. Το βράδυ πήρα 2 κάτω, δεν είχε κάποιο νόημα, απλά φάγαμε, κάναμε ένα μπάνιο, κοιμηθήκαμε. Γιατί παιδιά σήμερα δεν μου ξυπνήσει η μισή από τις 5:30, από τις 4 εγώ ξύπνησα 6:30. Οπότε από ό,τι καταλαβαίνετε, αυτή τη στιγμή η Αντωνέλα μέσα της νοιάζει πάρα πολύ. Εμείς φαντάζομαι ότι είμαστε πάλι σαν κρεμμύδια. Ότι είμαστε πάλι σαν κρεμμύδια, έχει κάνει ένα κρύο ρε παιδιά. Εδώ πέρα αυτή η χώρα έχει τσακωθεί με τον ήλιο, δεν περιγράφεται. Είναι 6:30 το πρωί και είναι έτσι. Στην Ελλάδα τώρα δεν είχαμε σκάσει από τη ζέστη και τώρα εδώ πέρα όλο κρύο έχει πάλι βασικά βρέχει. Και εγώ είχα δει, εδώ φόρησα τις πότες μου. Τέλεια. Τέλος πάντων, τα λέμε πάλι ή στο Πούλμαν ή τη Βιέννη. Bye! Έλα, πλάνα για το YouTube. Να μου αρέσουν τα μαύρα. Σε λιγωμένα τα κακόμοιρα, αλλά έχει πετάξει τη γλώσσα του έξω. Λοιπόν, παιδιά, είμαστε. Πού είμαστε? Στη Βιέννη. Στη Βιέννη. Και έχουμε εδώ πέρα στην όπερα, σε ένα μέρο. Όπερα δεν είναι. Σε ένα εδώ πέρα μέρο. Στο κέντρο γενικώς είμαστε. Είναι τέλειο. Παιδιά, που τελείξαμε πάρα πολλά πλάνα το βράδυ ή το λεωφορείο, επειδή το βράδυ γυρίσαμε σπίτι, φάγαμε. Και πέσαμε κάναμε μπάνιο και πέσαμε για ύπνο. Και τώρα πήρα στα λεωφορεία, δεν είχαμε εκεί κάτι ακριβώς να στραβήξουμε. Οπότε τώρα από εδώ και πέρα θα τραβάμε κλιπάκια από Βιέννη σε αξιοθέατα. Bye! Λοιπόν, παιδιά, τώρα έχουμε έρθει να φάμε σε μια πιτσαρία, η οποία θα δείτε στην αρχή. Να σου λέω ότι είναι από αυτές τις πιτσαρίες ότι πληρώσουμε
ξέρω εγώ, μια πίτσα 50 ευρώ και αυτά. Αλλά είναι πολύ καλές τιμές και το μαγαζί έχει μια ωραία ατμόσφαιρα. Έχει ξυλόφρυνο, γενικά είναι ωραία. Και κοιτάξτε λίγο, επίσης έχουν βάλει αυτό εδώ πέρα, τις χαρτοπετσέτες. Τέλειο. Και αυτό εδώ πέρα είναι πολύ ωραίο, κοιτάξτε. Τέλος πάντων, επιμένουμε μετά να δείξουμε τι θα φάμε και την πίτσα. Λοιπόν, παιδιά, μόλις ότι η πίτσα μας είναι αυτή εδώ, είναι αρκετά μεγάλη, μια χαρά είναι. Είναι με λαχανικά. Είναι με λαχανικά, από ό,τι βλέπω έχει μανιτάρι, πιπεριά και τα λοιπά. Μελιτζάνα και Καλοκύθι και πιπεριές. Αλλά παιδιά, κοιτάξτε τι ωραία που είναι. Και τώρα περιμένουμε και το κύριο μας πιάτο που θα έρθει μετά. Γεια σας παιδιά! Μόλις φάγαμε και τώρα πάμε να φάμε γλυκό. Τι θα πάμε? Κάτι τουρκικό σαν κέικ. Βάσκικο cheesecake. Ναι, παιδιά, με πραλίνα, εμείς δεν ξέρω αν το να μην σκάσετε επειδή μου είπαν αυτό. Κρύο! Sorry, τέλος πάντων. Πάμε και θα λέμε εκεί. Bye! Λοιπόν, παιδιά, τώρα θα δρόμο εδώ πέρα το τουρκικό κέικ. Και το έχουμε πάρει πια μέχρι εκεί. Βάσκικο cheesecake όπως στην Τουρκία. Το καμένο από πάνω που είναι σαν και μαντέψτε τι άλλο έχουμε πάρει. Dubai chocolate. Δεν είναι τελακά. Ναι, εντάξει. Λοιπόν, παιδιά, είμαστε στον δρόμο της Βιέννης και έχουμε έρθει εδώ πέρα. Στο καθεδρικό ναό του Αγίου Στεφάνου. Ναι, και κοιτάξτε, παιδιά, πόσο ψηλό είναι. Δεν φαίνεται τόσο καλά στο βίντεο, αλλά είναι πάρα πολύ ψηλό. Και γενικά, παιδιά, αν θέλετε να πάτε κάπου στο εξωτερικό, η Βιέννη είναι γενικά η Βουδαπέστη, ό,τι καλύτερο. Είναι τέλεια χώρα, έχει τέλεια εξωθέατα και γενικά σε όσους αρέσουν τα εντυπωσιακά εξωθέατα, βρήκατε το σωστό μέρος. Φτάσει του λεωφορείου, κάνε ένα κρύο μέχρι που δεν πάει, περιμένουμε μία ώρα έξω, έχουμε παγώσει, έχουμε γίνει τρέμολοι την ώρα και θα φτάσουμε και 12 στα ξενοδοχεία και θα φτάσουμε και 9 ώρα το πρωί. Μάλλον. Τέλεια. Αυτά τα λέμε στο ξενοδοχείο και στο πούλμαν. Bye. Ναι, λοιπόν παιδιά, η ώρα είναι 12:30. Μόλις πατήσαμε το πόδι μας σπίτι, η μητέρα μου μας έκανε μπάνια, αλλά κουτίγα σκέλετρα του φάση. Μετά από όλο αυτό το πράγμα γυρίσαμε σπίτι. Εγώ, παιδιά, 2 ώρες είχα ξαναρθεί στον ύπνο. 2 χώρες σε μία μέρα. Η αδέρφη μου πέρα. Βουδαπέστη, Βιέννη και ξανά πίσω. Ναι, γενικά απλά είμαστε τρελές. Είναι δυνατόν σε μία μέρα να γυρίσουμε 2 χώρες. Τέλος πάντων, ευτυχώς γυρίσαμε, αφού περιμέναμε 1 ώρα κάτω από το κρύο. Τα χείλια μου έχουν κοντεύω να γίνω σε την πάπια. Σε λίγο θα γίνω σαν αυτές τις εποχές. Σαν αυτές τις εποχές που κάνουν κάτι πότοξο γίνονται έτσι. Και αφού έτσι θα γίνουν μετά. Οπότε αν έρθω Ελλάδα μετά και μιλάτε κάπως έτσι, δεν θα έχω κάνει μπότοξ, ούτε εγώ θα φταίω. Τέλος πάντων, αφού τώρα γυρίσαμε ζωντανή, μια χαρά. Τώρα θα κάνω να φάω κάτι, ένα τοστάκι και μετά θα πάω να πλύνω δόντια και θα ξεραθώ στον ύπνο, γιατί τώρα παιδιά έχω να ξυπνήσω 9 το πρωί, γιατί μαντέψτε που θα πάμε. Ζου καφέ. Οπότε μείνετε συντονισμένοι μέχρι αύριο και εγώ τώρα θα σας καληνυχτήσω και τα λέμε. Bye! Στραβά και να πλάνουμε το ζωάκι.
παιδιά, το πήρα γυαλίτσα. Είναι τόσο απαλό. Σιγά μη φοβάται, πιο μαλακές Ναι, είναι πάρα πολύ απαλό. Είναι σαν εκουβέρτα. Ναι, δεν είναι σαν. Γεια σου. Μαμά. Είναι όμορφο. Δεν είναι τελικά τόσο διαστικό. Όχι, δεν είναι. Δεν έχω ξαναπιάσει δικό. Τρώμε παρέα με μια ζελόνα. Αχ, Παναγία μου. Θα το δώσω εγώ. Λοιπόν, παιδιά, μόλις φύγαμε από το Ζου καφέ, ήταν θεϊκά. Δηλαδή, αν ξανάρθω στο Βουδαπέστη θα το κάνω σίγουρα. 10 στα 10 αυτή εμπειρία. Κορίτσια σας, κορίτσια, πώς σας φάνηκε? Τέλειο. Ναι, γενικά σε όλους άρεσε. Ήταν μια πολύ ωραία εμπειρία και γενικά αν έρθετε στο Βουδαπέστη μην το χάσετε απλά. Τώρα πάμε στην Πέστη. Στην Πέστη είμαστε. Τώρα βασικά δεν ξέρω αν το έχω πει, αλλά η Βουδαπέστη χωρίζεται σε δύο πόλεις, στη Βούδα και στην Πέστη. Εμείς τώρα είμαστε στην Πέστη και θα πάμε στη Βούδα. Στο Πέστη. Τέλος πάντων, τα λέμε, bye! Πολύ το τύπο σήμερα που... Τι τρώμε, Αντωνέλα? Τρώμε πατάτες, πατάτα βρασίσκα μουσιά με διάφορα μέσα. Και παιδιά, φαίνονται υπέροχες. Πάμε να φάμε. Παιδιά, έχουμε θα δοκιμάσει εδώ πέρα κάτι. Τα διασημότερα μπισκότα της Βουδαπέστης. Αλλά να τα τράβουμε επιδοκιμάζουμε. Μπορούμε να κόψουμε. Ένα κλασικό, ένα με σίναμον, ένα με φιστίκι και ράσμπερι και ένα με φράουλα. Μάλιστα δεν το έχω στην ουσία. Πάλι καλά, γιατί είναι και πανάκριβα να σημειώσω κάτω εδώ. Ο σκηνοθέτης. 5 ευρώ το λεπτό. Ω, αφρός. Αν έρθετε στη Βουδαπέστη, δοκιμάστε. Λοιπόν, μισό λίγο να δοκιμάσω και αυτό. Να βαθμολογήσω πρώτα. Λοιπόν, Ναι. αυτό θα παίρνει ένα, επειδή είναι απλό, 8, αλλά είναι ωραίο. Αυτό 10, αυτό 1,5, Αυτό δεν μου αρέσει. 6. Αυτά. Bye. Λοιπόν, παιδιά, καλημέρα. Η ώρα είναι σχεδόν 1. Σήμερα αργήσαμε λίγο να ξυπνήσουμε. Και χθες, παιδιά, δεν σας άνοιξα κάτι λόγω ότι απλά πήγαμε στα Starbucks, ήθελα να δούμε ένα καφέ και έπαιξα λίγο Roblox από το κινητό της μητέρας μου και μετά γύρισα σπίτι, έπαιζα εγώ, έκανα 2 ώρες Roblox και μετά απλά κοιμηθήκαμε. Οπότε δεν είχα κάτι σπουδαίο να στραβήξω. Οπότε τώρα που θα βγούμε έξω θα σας δείξω διάφορα πλανάκια, επειδή θα πάμε σε ένα μαγαζί με πολλά έτσι μικρό πιχλιμπίδια, όπως μαγνητάκια, σιδεράκια, ξέρετε τώρα τα σχετικά ερωτιστικά. Θα πάμε μια βόλτα πάλι στο κέντρο και σήμερα είναι η τελευταία μας μέρα πριν φύγουμε, γιατί αύριο δεν θα κλείσει το vlog, γιατί θα ξαναγυρίσουμε πάλι Ελλάδα. Τέλος πάντων, αυτά από εμένα. Σας χαιρετώ, bye! Κάναμε μια βόλτα, πήγαμε λίγο στη γέφυρα να βγάλουμε κάτι φωτογραφίες.
μπορεί να τη βάλω και στο βίντεο. Και τώρα έχουμε κάτι να κάνουμε εδώ πέρα σε ένα μαγαζί. Λοιπόν, θα φάμε λάγκος. Το λάγκος είναι επιγεννητό ψωμί. Θα σου βάλω εδώ και με πάνω να το δείτε. Και σούπα. Δηλαδή 3 σούπες και ένα λάγκος. Και θα κάνουμε, και όταν έρχονται θα τις βαθμολογήσουμε μαζί. Αυτά, bye! Έλα. Λοιπόν παιδιά, ήρθαν τα γούλας μας, ήρθαν οι καστά εδώ πέρα. Το οποίο πώς λέγεται? Λάγκος. Λάγκος μας. Πήραμε σου πίτσα. Πήρε με κυρία και εμείς ένα πρότασακό εδώ. Thank you, Γούλας. Thank you very much. Θα δοκιμάσουμε τώρα το γκούλας. Πώς λέγεται αυτό εδώ πέρα? Take this and you can put it down. Λοιπόν, Έλα, αγάπη μου, και εγώ πεινώ. είναι στην ουσία τηγανιτό ψωμί Σαν πυροσκή ζύμη. με τυρί και βάζει και θες. Έχει ωραίο κρατάκι, δεν είναι βαριά. Κοίτα. Στο παιδιά να το κόψει γιατί είναι λίγο δύσκολο να το κόψεις. Όλοι πάνε το κάνω με το χεράκι. Χεράκια τον έλα εδώ. Ωραία, αυτός είναι ωραίο. Το έβγαλα. Λοιπόν, πάμε να δοκιμάσουμε. Δέκα. Τέλειο. Λοιπόν, παιδιά, μόλις πήρα αυτό πέρα, μόλις ξαναπήραμε καμινάδα, είναι τέλεια. Καμινάδα, δεν. Έχω να πω κάτι, ότι τελικά το λάγκους, το διαλυτό ψωμί, δεν με τρελαίνει τόσο. Δηλαδή, εντάξει, ήταν λίγο απλό, θα προτιμούσα, πρέπει να έκανε λίγο πιο βάου. Οπότε, 8,5 τελικά, αλλά αυτό πέρα παιδιά είναι όντως 10, είναι πολύ ωραίο. Αλλά βέβαια και ό,τι είναι ωραίο είναι και παχυτικό. Αυτό ήταν πιο φθηνά. Αυτά! Ναι. Bye! Το άλλο πώς το είχαμε πληρώσει? Αυτά. Α, ωραία. Λοιπόν, παιδιά, έχουμε έρθει εδώ πέρα στο μουσείο. Εικόνο. Εικόνο. Γεια σου, Παπέρλα! Και κοιτάξτε και τα γυναίκα μου, δείξτε κάτι παλάκι. Τέλεια είναι εδώ. Λοιπόν, παιδιά, και πάμε στο ρόλο και να δούμε τέλεια πράγματα. Κοιτάξτε ήδη τι ωραίο είναι. Τα λέτε πάλι. Πού είμαστε? Είμαστε σε ένα χώρο που μπορεί να παίξει με το παιχνίδια. Κοιτάξτε λίγο το παιχνίδι. Πού είμαστε? Είμαστε σε ένα χώρο. Έχει έτσι graffiti. Είναι τέλειο, παιδιά. Κοιτάξτε λίγο. Λοιπόν, παιδιά, είμαστε έτσι σε ένα χώρο με λάμπες. Είναι τέλεια. Και έχω να πω εδώ πέρα βγάζεις τέλειες selfies. Απλά θα αρχίσεις πιο ιστορικά μητέρα, δηλαδή μπορεί να κάνει μια φωτο κάπου selfie ή μπορεί να κάνει μια αεροπάθεια από selfie. Τι να πω, μετά λίγο στο επόμενο. Bye! Παιδιά, καλημέρα, είμαστε στο αεροδρόμιο. Εχθές νομίζω σας τράβηξε ένα μικρό πλάνο. Ήρθε, γύρισαμε γυρίσαμε από τον Βόλτα, έκανα ένα ζεστό μπάνιο, είδα TikTok, έπαιξα Roblox και κοιμήθηκα. Και κοιμήσαμε 7 η ώρα το πρωί και ήρθαμε στο δρόμο, το νερό. Να προσπαθούμε τη διάρκεια, ό,τι να είναι. Και περιμένουμε, εδώ πέρα έχουμε κάτι στο Starbucks. Και ας μην πήραμε από εδώ αυτά, έχει πάρει η αδελφή μου από πέρα το καφέ της, οπότε έπρεπε να κάτσουμε. Και τώρα παιδιά περιμένουμε. Εν τω μεταξύ παιδιά,
εδώ πέρα. Μπορείς να πας και Θεσσαλονίκη. Μισό λίγο να σας δείξω. Δηλαδή είναι απίστευτο ότι πάει και Θεσσαλονίκη. Οπότε αυτό, όποιοι Θεσσαλονίκοι έρχεστε εδώ πέρα, απλά με παίρνετε το αεροπλάνο και πάτε κατευθείαν ούτε Αθήνας ούτε τίποτα. Βολευτικό αυτό. Και επίσης πάει και Βιέννη. Εντάξει, Βιέννη και κοντά είναι. Τέλος πάντων, παιδιά, θα τα πούμε μετά που θα κλείσει το vlog και ευχαριστώ πάρα πολύ όποιοι το παρακολουθήσετε. Έγινε καφέσιο στο YouTube. Δεν μπαίνω δεν υποστήριξα. Ήμουν ωραία να το κλείσω γιατί έχω φάει τόσο πολύ bullying και αυτό. Με έχουν σκυλοβρίσει τόσο πολύ. Μου είχε μπει αυτή η σκέψη, αλλά όχι κάτι μετά ότι θέλω να προσπαθώ. Γιατί αν δεν προσπαθώ και έτσι απλά να τα παρατήσω, δεν υπάρχει ουσιακά. Τέλος πάντων, παιδιά, όποιοι είστε νέοι YouTuber, να πιστεύετε στα όνειρά σας και γενικά μην ακούτε κανέναν, επειδή μπορώ να σας καταλάβω. Τέλος πάντων, παιδιά, τα λέμε μετά που θα κλείσει το vlog. Bye! Λοιπόν, παιδιά, κάπου εδώ πέρα θα κλείσει το vlog. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, please πατήστε ένα like, κάντε μια εγγραφή για να μην χάνετε κανένα από τα επόμενα βίντεο. Και εγώ σας φιλώ και τα λέμε. Bye!